Περίμενε Παντελό, περίμενε να σε πάρω βίντεο. Περίμενε Παντελό, περίμενε. Ρίχτω εσύ, Περίμενε. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο το Ζακ. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο, φέρτο, πού είναι, φέρτο. Τώρα να πάρουμε αυτά. Φέρτο αγόρι μου. Έλα δικαιό μου. Ένα, αλλά. Γίνεται ρε μαλάκα. Έλα Ζακ, έλα εδώ, φέρτο, αγόρι μου. Φέρτο. Φέρτο εδώ, πού είναι το άλλο, πού είναι, έλα εδώ, πού είναι. Πού είναι, ψάξε καλά. Μπράβο. Πάρ' το άλλο. Έχει ορτικάκια, Περίμενε Παντελό. Μπράβο ρε φίλε. Ρίχτου εσύ. Μπράβο Ζακ. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο παιδί. Τι θα αφήνεις να στρώσεις πρώτα. Όχι, δεν βαράω, σύρριξω. Σαν βγάλω τη μούρη του, περίμενε. Μπράβο Ζακ. Έλα. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο το παιδί μου. Μπράβο το κούκλο μου. Μπράβο το κούκλο μου. Μπράβο. Να το αρτικάκι του Παντελόπουλου. Πάρε και τη χλέπα πάνω. Κρούλι είναι μαλάκα. Μια χαρά είναι. Πρέπει να πέραμε και τα δύο. Σηκώθηκανε πίσω ρε μαλάκα. Πώς γίνεται. Και φέρμα ρε σκύλο λέω μπροστά του είναι σίγουρα. Φέρμα Ναι.